προχωράμε πλέον. Λίγο ησυχία όλα τα παιδάκια. Λίγο ησυχία. Είναι πραγματικά τρομερό αυτό που γίνεται, έτσι. Γεμάτο παιδιά. Έχουμε ένα event αυτή τη στιγμή που γίνεται, που είναι με αφορμή τη δραστηριότητα που σκοπεύουμε να κάνουμε το μάθημα της ρομποτικής, που θα ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο. Λίγο ησυχία, παιδάκια, λίγο ησυχία. Λίγο ησυχία, να πούμε δύο λόγια. Λίγο ησυχία. Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας εκδήλωση. Αυτό το σημερινό event είναι με αφορμή το μάθημα της ρομποτικής που από το Σεπτέμβριο μπαίνει στο πρόγραμμα δραστηριοτήτων του Συλλόγου μας. Θα είναι για όλες τις τάξεις, από την πρώτη δημοτικού μέχρι την έκτη, και θα είναι στην τιμή των 15 ευρώ. Πάνω απ' όλα όμως τα παιδιά θα μάθουν γλώσσες προγραμματισμού από τα πιο βασικά στάδια μέχρι να μπορέσουν να φτάσουν σε ένα σημείο, να κατέβουν σε έναν διαγωνισμό που γίνεται στο τέλος της σχολικής χρονιάς περίπου, Γιάννη. Στο τέλος, ναι. Θα το μάθουμε πότε γίνεται, όπου διεκδικείται ένα χρηματικό ποσό, ένα σαν έπαθο είναι ένα χρηματικό ποσό. Υπάρχουν διάφορα που δίνουν οι οργανωτές. Αυτό είναι μια σειρά δραστηριοτήτων που σκοπεύει ο Σύλλογος να ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο. Από το Σεπτέμβριο θα μπει το μάθημα της φωτογραφίας, θα μπει μάθημα ζωγραφικής, βέβαια ακόμα δεν έχουμε κλείσει την κοπέλα, αύριο θα έχουμε το τελικό ραντεβού. Θα μπει ακόμα και η τελευταία συμφωνία που έκλεισε ο Σύλλογος μας με την ομάδα της Κυψέλης, και αυτή είναι η ανακοίνωση που την κάνουμε πρώτη φορά. Έγινε συμφωνία με την ομάδα της Κυψέλης στην Αθηναΐδα, όπου ιδρύεται Ακαδημία Ποδοσφαίρου του Συλλόγου μας, υπό την αιγίδα της Αθηναΐδας, στο γήπεδο της Αλεπότρυπας, όπου θα είναι 3 φορές την εβδομάδα προπόνηση. Αυτή είναι η συμφωνία που έχουμε κάνει με τον κύριο Πατρικάκη, τον πρόεδρο της Αθηναΐδας. Συν θα κοιτάξουν να γίνονται και κάποιοι αγώνες, τοπικοί αγώνες εδώ του σχολείου, όπου να συμμετέχουν και να παίζουν όλα τα παιδιά. Και το καλύτερο απ' όλα είναι η τιμή. Για τα παιδιά του σχολείου μας θα είναι μόνο 23 ευρώ. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς πάτε τα παιδιά σας σε διάφορα 5x5 και σε κάποια ποδοσφαιρικά κλαμπ. Αυτή η τιμή ήταν η πιο συμφέρουσα που μπορούσαμε να πετύχουμε. Πριν δώσω το λόγο στο Γιάννη, θα ήθελα να φωνάξω τον διευθυντή του σχολείου, τον κύριο Κλάρο, ο οποίος ζήτησε να πει και εκείνος δύο κουβέντες. Από μένα, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Να τονίσω ότι το σχολείο μας δεν είναι πρώτη φορά που έχουμε σχέση και επαφή με τη ρομποτική. Πέρσι συγκεκριμένα συμμετείχε στο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ρομποτικής με 3 παιδιά από την 6η τάξη, τον Βαγγέλη, τον Γιάννη και τον Γιώργο. Για κανείς εδώ. Και 2 παιδιά βοηθούς από μικρότερες τάξεις, τον Θοδωρή και την Εμιλία. Η Εμιλία είναι εδώ. Το θέμα του διαγωνισμού ήταν η απομάκρυνση αυτοκινήτων που έχουν παρκάρει πάνω σε ράμπες που χρησιμοποιούν τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Το σενάριο ήταν στις ράμπες είχαν τοποθετηθεί αισθητήρες βάρους και όταν κάποιο αυτοκίνητο είχε παρκάρει πάνω σε ράμπα, οι αισθητήρες το αναγνώριζαν, στελνόταν ένα σήμα στην τροχέα και ερχόταν γερανός που απομάκρυνε το όχημα. Εκτός από το γερανό με αισθητήρα και το παρκαρισμένο αυτοκίνητο, αλλά και τη μακέτα, τα παιδιά δημιούργησαν με γλώσσα scratch, οι ειδικοί ξέρουν, είναι μια γλώσσα προγραμματισμού, ένα animation, δηλαδή γινόταν ένα σχέδιο. Επίσης εκτυπώθηκαν αφήσεις και σας παρουσιάζω την αφίσα, αρκετοί ίσως την έχετε δει αυτή την αφίσα.
Έτσι, είχαμε τυχοκολλήσει σε αρκετά μέρη, καταστήματα κλπ. Θέλω να πούμε λοιπόν ότι χαιρόμαστε πάρα πολύ το ότι και ο Σύλλογος Γονέων ξεκινάει, μάλλον συνεχίζει αυτή την πρωτοβουλία που είχαμε πέρσι στο σχολείο με την ρομποτική και θεωρούμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, πολύ σύγχρονο, γιατί τα παιδιά μας δυστυχώς έχουν την αίσθηση, μάλλον μια λάθος αίσθηση για τους υπολογιστές. Έχουν μια επαφή και μια σχέση που μας ξεπερνάει πολλές φορές και εμάς τους δασκάλους με τους υπολογιστές, αλλά δεν είναι σωστή. Υπολογιστές δεν σημαίνει ότι γνωρίζω υπολογιστές επειδή μπαίνω στο Facebook και έχω ένα λογαριασμό εκεί ή παίζω με τις ώρες διαδικτυακά παιχνίδια. Αυτή είναι η επαφή με τους υπολογιστές. Και όταν προσπαθούμε να τους δείξουμε ότι υπάρχει και το Word, υπάρχει και το Office γενικότερα, δεν το γνωρίζουν. Αγνοούν πλήρως. Δεν μπορούν να πληκτρολογήσουν ένα κείμενο. Άρα λοιπόν χαίρομαι για αυτή την πρωτοβουλία που αναλαμβάνει ο Σύλλογος και θεωρώ πολύ επικοδομητική. Να ευχαριστήσω λοιπόν για άλλη μια φορά και να δώσω τον λόγο στους ειδικούς. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ με τη σειρά μου λοιπόν. Ένα καλησπέρα από μένα, λέγομαι Γιάννης Σινοβάκης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σύλλογο όλα, στον οποίο έχω μια άψογη συνεννόηση, στο σχολείο το οποίο μας φιλοξενεί και σε όλους εσάς που ήρθατε εδώ για να μας ακούσετε. Η αλήθεια είναι ότι στο σχολείο εδώ γίνεται μια εξαιρετική δουλειά. Είχα την τύχη να μιλήσω με τον δάσκαλο της πληροφορικής, ο οποίος ήταν πραγματικά εξαιρετικός άνθρωπος και μόνο δάσκαλος, τον κύριο Σπύρο, ο οποίος ήταν πραγματικά εκπληκτική δουλειά και ήταν πραγματικά χαρά μου που τον γνώρισα, αλλάξαμε κάποιες κουβέντες, είδαμε τη δουλειά που έχει κάνει, η οποία είναι πολύ μπροστά για τα περισσότερα άλλα σχολεία. Είμαστε εδώ σήμερα για να πούμε λίγα πραγματάκια για τη ρομποτική, λίγα περισσότερα ίσως για τις νέες τεχνολογίες, τι μπορούμε να κάνουμε, τι δυνατότητες υπάρχουν και πώς μπορεί να ενταχθεί αυτό στην καθημερινότητα των παιδιών. Εγώ είμαι λοιπόν ο Γιάννης Σινοβάκης, είμαι από το Future, είμαστε εταιρεία εκπαίδευσης, εδώ και 20 χρόνια περίπου. Αυτό που θα πούμε σήμερα λοιπόν είναι τι είναι ρομπότ, από πότε υπάρχουν, τι σημαίνει ρομποτική, τι είδη ρομπότ έχουμε σήμερα και τι μπορούμε να κάνουμε, πώς εφαρμόζεται η ρομποτική στα παιδιά, διάφορα είδη ρομπότ με τα οποία μπορούν να ασχοληθούν οι μαθητές και γενικά αυτό που θέλουμε είναι να μην βλέπετε τη νέα τεχνολογία με άγνοια. Θέλουμε να ξέρετε τι συμβαίνει, για ποιο λόγο συμβαίνει και τι υπάρχει από πίσω. Και πάρα πολλά πράγματα είναι αρκετά απλά, αν δείτε τη διαδικασία της σκέψης. Μυθολογία ξέρουμε. Μας αρέσει. Πριν από 5.000 χρόνια περίπου λοιπόν, ο Δίας, είναι ο πατέρας του Μήνο, τον Μήνο τον ξέρουμε, ανέθεσε στον Ύφαιστο να κάνει ένα δώρο στο Μήνο, το βασιλιά της Κρήτης.